Γεια σας παιδιά, σε ένα ακόμα βίντεο με FC Mobile αυτή τη φορά. Και θέλω να μου πείτε αν θέλετε να συνεχίσω αυτή την σειρά με FC Mobile ή να πάω σε άλλα παιχνίδια όπως Brawl Stars. Ας ξεκινήσουμε, θα παίξουμε ένα-δύο παιχνίδια. Αυτή εδώ είναι η ομάδα μου. Έχω Vinicius, έχω Henry, Martinez, Nico Williams, De Paul, Lampard, Joe Mario, Nesta. Αυτό είναι εκεί, δεν μπορώ να το προφέρω. Alexander Arnold και Suzuki. Αυτές είναι οι αλλαγές μου και κάποια από τα reserves, να τα πω έτσι. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή πάμε κατευθείαν στο παιχνίδι για να μην χάνουμε χρόνο. Αυτή είναι η World Class 3. Μας δίνει και αυτά εδώ. Ευχαριστώ, θα τα πάρω. Λοιπόν, World Class. Ωραία, έχουμε τίποτα νέο εδώ πέρα, κανένα δωράκι? Όχι, και δεν μπορούμε να ανοίξουμε και το πακέτο με τις 3.000 gems. Οπότε πάμε κατευθείαν στο παιχνίδι. Πάμε να παίξουμε. Ξέρετε, ίσως να μην είμαι πολύ καλός. Γενικά παίζω πολλά παιχνίδια, αλλά σε όλα δεν είμαι το καλύτερο, σε αλήθεια είναι. Αυτό και αν παίζω. Τέλος πάντων, προχωράμε. Λοιπόν, με Paris Germain, τα ratings τους μεγάλα, πολύ ψηλά. Επίσης, γιατί έχει πέσει το κέντρο μου? Νομίζω το κέντρο μου το είχα πιο ψηλά. Γιατί παίζα πριν με έναν φίλο μου. Το κέντρο μου νομίζω το είχα παραπάνω. Κάτσε, άλλαξα τίποτα για να δω λίγο στις δεκάδες. Παίζουμε και μες στην το Παρίσι. Λοιπόν, η δεκάδα του Ζιντάν, 4 στη δίμεξη του Έποπο. Παίζει να με σκίσει, αλλά θα το παλέψω έστω. Αυτό έχει σημασία. Λοιπόν, ξεκινάμε. Λοιπόν, έλα κλέψ' του. Μπράβο ρε Χέντρι. Κινήτα τον Βίνι. Έχω και κάποιους πολύ γρήγορους παίκτες όπως ο Βίνι και ο Νίκο Williams, που πιστεύω θα με βοηθήσουν πολύ σε αυτό το match. Και ελπίζω να παίξω και καλή άμυνα για να μην φάω γκολ. Αυτός εδώ είναι ο Νίκο Williams, είναι πολύ γρήγορος, τον ξέρετε φαντάζομαι. Από το και άλλο στο Euro του 24, όσοι βλέπετε μπάλα, που είχε βάλει και τον γκολ στο τελικό και είχε παίξει και πάρα πολύ καλά. Εγώ στο βλέπω μπάλα, οπότε ναι, τον ξέρω, τον γνωρίζω τον... Γκολ! Νίκο Williams! Πατήστε και ένα subscribe, ένα like, ένα comment, ένα share, ένα κουδουνάκι, τα πάντα, για να μην χάνετε κανένα επόμενο βίντεο, short και live. Τώρα αυτό το βίντεο δεν ξέρω ποια μέρα θα ανεβεί, γιατί εγώ το γυρίζω αυτό Παρασκευή 16 Ιανουαρίου. Γκολ Χέντρι, εντάξει, εύκολο γκολάκι, σίγουρο 2-0 το σκορ. Τώρα αυτό ίσως ανεβεί αύριο, ίσως και από εβδομάδα, από Δευτέρα. Εγώ τώρα είναι Παρασκευή και χαίρομαι που δεν έχω σχολείο στο. Τέλος πάντων, προχωράμε. Όπα, μην μου λαγκάρεις, μόνο αυτό θέλω, να μην μου λαγκάρει, γιατί και δεν θα βγει ωραίο το βίντεο και θα σπάσω, θα νευριάσω αρκετά. Γενικά το μόνο που δεν μπορώ στο παιχνίδι είναι να λαγκάρει. Αν κολλάει, φίλε, τα σπάω όλα, είμαι σε φάση. Όχι. Έλα ρε παιδί. 2-0 είναι χρόνο. Εντάξει, θα πάμε καλά. Τώρα να βάλω Λουκάκο. Όχι, δεν θα βάλω. Μια χαρά τα πάμε, οπότε δεν χρειάζεται να κάνω κάποια αλλαγή. Συνεχίζουμε με την εντεκάδα. Λοιπόν, εδώ πάσα. Πάσα εδώ. Πάσα εδώ. Williams. Όχι. Νομίζω έκανα φάουλ εκεί πέρα, αλλά δεν έδωσε κάτι καλό για μένα αυτό.
Όχι, το πιάσε. Το πιάσε, τι έγινε, out πήγε. Ναι, το πιάσε. Το τυχεράκι. Έχω ένα ψηλό εκεί πέρα. Αυτόν. Αχ, δεν την έπιασε την κεφαλή ο ψηλός μου. Πραγματικά αυτό θα μπορούσε να γίνει άνετα μπασκετμπολίστας, ο ψηλός που είναι. Έχει κόψει το. Όχι, πέρασε. Μπράβο, ρε De Paul. Και το πλάγιο δικό τους, εντάξει. Δεν πειράζει, στο 67 όλα αυτά. Λοιπόν, στο 67 μια πολύ καλή φάση για εκείνος. Όχι, το φάγαμε. Μπράβο ρε Σουζούκι. Αμαξάρα. Πραγματικά όμως αμαξάρα. Ζω Μάριο, μπες μέσα. Έλα ψηλέ. Μπράβο ρε παιδιά, διώξτε. Φιλική κεφαλιά έκανε. Θα έχει σπάσει το... Πώς δεν είναι, πραγματικά έπρεπε να σπάσει το κεφάλι μου αυτή τη κεφαλιά. Μπράβο ρε Νέστα. Μπράβο ρε Νέστα. Θα αφήνεις και τον Νίκο. Φύγε! Βίνι! Θα κάνεις την κίνηση. Δεν έκανε ο Μαρτίνες, είναι offside. Δεν πειράζει. Έπρεπε να κάνει και πέρα την κίνηση ο Βίνι. Γενικά ο Βίνι, αν και είναι καλός παίκτης και εκτός από σουτ δηλαδή, δεν κάνει πολλές κινήσεις, δεν τρέχει πάρα πολύ. Γι' αυτό το τελευταίο, τώρα που τον πήρα, δεν μου αρέσει πάρα πολύ. Τέλος πάντων, γίνεται ποιος μπήκε τώρα αλλαγή σε μένα. Ο τέτοιος μωρέ. Αυτός εδώ. Να, αυτός εδώ του Manchester United. Αυτός τι για να δω τι κάνει, είναι γρήγορος. Μπας και μπει στη θέση του Βίνι. Κοίτα, είναι γρήγορος. Παίζει μπάλα. Όχι Εμπάπε, αλλά παίζει μπάλα. Όχι, τι έχασες ρε Χένρι. Δεν πειράζει, έχουμε βάλει 2 γκολ στο πρώτο μήχρονο και νομίζω είμαστε καλυμμένοι. Μαρτίνες. Κόκκι, έλα ένα φάουλ να κάνω. Μ' αρέσουν. Ωραίο. Ανοίγεις και τον Μεκανό. Και μια καλή σέντρα έτσι για... Πήγε ο Βίνι να κάνει ψαλιδάκι εκεί πέρα στην γωνία. Δεν νομίζω να το βγήκε. Λοιπόν, πάμε άλλο ένα μάτς. Ελπίζω να μην βγει μεγάλο το βίντεο. 2-0 αυτό το σκορ εναντίον το Τέο που είχε την ομάδα της Paris Saint-Germain. Προχωράμε. Εγώ έχω βάλει Μπαρτσελώνα. Λοιπόν, ναι, δεν θα φτάσουμε World Class 2, αλλά θα φτάσουμε World Class. Θα πάρουμε κάποιες νίκες. Θα πάρω σίγουρα μια νίκη και ελπίζω και μια δεύτερη τώρα με την Πόρτο. Πάμε. Μπορούμε τα ratings των ομάδων. Εντάξει, στα ratings έχει χειρότερα από μένα και έχει και τώρα World Class έχει χειρότερο World Class από μένα. Είναι IV, όχι World Class 3. Βέβαια, εντάξει, παίζω εντός έδρας. Πάμε ρε Σουζούκι. Πάμε ρε επιθετικός, πάμε κεντρικός, πάμε αμυντικός. Βαραξέλα, Τουέ, Πίρλο, Μακάλιστερ, Νούνο Μέντες. Καλή ομάδα. Και με τον Νούνο Μέντες θα με δυσκολεύσει πολύ με τον Νίκο. Πάμε Νίκο. Ξεκινάει δυναμικά από ό,τι βλέπω. Και ξέρει που θα κάνω πάσα. Ίσως έχει βάλει και Νίκο Williams για το Γιαμάλ, αν είχα Γιαμάλ. Γιατί η αλήθεια είναι ότι συγγνώμη για αυτούς που υποστηρίζουν Γιαμάλ, αλλά αυτός ο αμυντικός μπορεί να τον κόψει το Γιαμάλ. Είναι πραγματικά ένας από τους μόνους επιθετικούς που μπορεί να τον κόψει. Ο Βίνι, κάνει την κίνηση μέσα. Αχ ρε Βίνι. Λοιπόν, εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι για το Βίνι. Ο Βινίσιους είναι Βινίσιους Junior. Το Junior, ο πατέρας του παίζει μπάλα. Γιατί τον φωνάζουν Junior, όπως και το το φάγαμε. Όπως και το Neymar. Τέλος πάντων, το φάγαμε τώρα. Δεν πειράζει. Πίσω πάσα, 1-2, πάφε. 1-2 να κάνουμε πολλά. Παφ, έφυγε. Όχι, παραλίγο ρε φίλε. Παραλίγο αν είχε βγει αυτή η σέντρα ήταν σίγουρο γκολ. Όχι τόσο πίσω ρε φίλε. Όχι. Όχι, κακό κόψιμο. Ναι, έκοψες καλά την μπάλα Νίκο. Κυνήγα τον. Στα 32 είμαστε ακόμα, ψάχνουμε άλλο ένα γκολ.
Θα βάλω και τρίτο επιθετικό μέσα αν δεν δω ότι έρχεται το γκολ αυτό. Πάμε. Τρέχα τον. Κάνει πίσω πάσες, τώρα το έχει βάλει και κάνει τρεις πίσω πάσες. Να το λάθος, να το. Αυτό έπρεπε να δούμε. Λοιπόν, πάμε. Ένα γκολ πριν το μήχρονο νομίζω το έχουμε αν παίξουμε καλά. Γλίστρισε. Έλα να φάει και αυτό μια γλίστρα. Ναι, Νίκο Γουίλιαμς. Πάμε ρε φίλε. 1-1 στο 45. Ωραία. Πρέπει να βάλουμε ένα γκολ στο δεύτερο ημίχρονο. Ωραία. Κάτσε να μην το φάμε τώρα εδώ. Ωραία, το έλεξα. Λοιπόν, ξεκινάμε με σέντρα εκείνη. Πρέπει να βάλουμε ένα γκολ τώρα. Come on. Ναι, σίγουρα αυτό το βίντεο θα βγει λίγο μεγάλο, αλλά δεν πειράζει. Ελπίζω να το δείτε όλο, γιατί έχει ωραίο ενδιαφέρον και είναι πολύ ωραίο βιντεάκι. Μην το χάσετε. Ναι, σάπισε. Μπράβο ρε Ντεπόλ. Πάμε Μαρτίνες. Ωραία. Σουτ. Βολέ σουτ. Αν το βάζα αυτό θα έκανα πάρτι φίλε. Θα έκανα πάρτι για εκείνον. Μπράβο ρε Ζωου Μάριο. Στον Χέντρι. Εκείνος ανοίγει για το Βίνι. Δεν είναι offside. Βινίσιους, όχι ρε φίλε. Μπαμ. Είναι 1-1 και πρέπει να βρούμε γκολ. Πρέπει να βρούμε μπηγόντως γκολ. Μαρτίνες, τρέχα τον. Τρέχα Λάμπαρτ. Μπράβο ρε. Μπράβο. Το 1-2. Φεύγει και αυτός. Και αφήνει τον Νίκο. Νίκο, τη δουλειά σου. Βασικά η δουλειά σου είναι να είναι ποδοσφαιριστής, αλλά η δουλειά σου είπες είναι να βάζεις γκολ και δεν το έκανες μόλις τώρα. Και θα με νευριάσεις λοιπόν. Γυρίστε άμυνα φίλε. Γυρίστε γιατί πέρασε η πάσα τους. Όχι. Μπράβο ρε Αλεξάνδρου. Λοιπόν, να μην το φάμε στο κόρνερ. Έχω ψηλούς αλλά έχει και εκείνος. Λοιπόν, τρίτο επιθετικό δεν προλαβαίνω να βάλω. Μπες μέσα Ζωου Μάριο. Μπράβο ρε Νέστα. Κόψτον. Μπράβο Σουζούκι. Πέτα μπροστά εδώ πέρα. Κάπου πέταξα. Ελπίζω να έχει συμπαίκτη. Πήγε ο Βίνι. Και αφήνει. Όχι, το κόψω Νέστα. Ισοπαλία. Θα έχουμε και τίποτα περισσότερο. Λοιπόν, τελευταία φάση. Ναι, ισοπαλία. Λοιπόν, τώρα για να δούμε και τα στατιστικά. Να δούμε ποιος τα στατιστικά έπαιξε καλύτερα. Λοιπόν, και νομίζω έκανε περισσότερα σουτ στην εστία, αλλά έκανα γενικά περισσότερα σουτ. Είχε λίγο παραπάνω κατοχή, εντάξει, ήμασταν περίπου ίσα. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Κάντε subscribe, like, share και κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα επόμενο βίντεο short και live. Πείτε μου αν θέλετε να συνεχίσω αυτή τη σειρά με το FC Mobile και εμείς τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας. Γεια σας και πάλι.